Ο βασικός στόχος της αποστολής δεν είναι η αγωνιστική πρωτιά, αλλά η δυνατότητα παροχής ίσων και πολλών ευκαιριών στους αθλητές αλλά και στις ομοσπονδίες μας. Σίγουρα η πρωτιά που δίκαια πήραν οι αθλητές μας ενθουσιάζει όλους μας. Πέρα όμως από τις νίκες και τα μετάλλια, οι αθλητές μας χάρισαν σε όλους εμάς την προσδοκία για την αυριανή μέρα του αθλητισμού μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς τους περήφανους χορηγούς μας τόσο για τη στήριξη στη συγκεκριμένη αποστολή, όσο και για τη διαχρονική ωφέλιμη συνεργασία μας. Με την ίδια συνέπεια, υπευθυνότητα και αφοσίωση θα συνεχίσουμε τη στήριξη στις ομοσπονδίες μας, αλλά και τους αθλητές μας. Με την ίδια συλλογικότητα θα χειριστούμε την υποχρέωση που προκύπτει για τη διοργάνωση των αγώνων μικρών κρατών Ευρώπης το 2031 στην Κύπρο. Με σοβαρότητα και υπευθυνότητα, η Κυπριακή Ολυμπιακή Επιτροπή θα ετοιμάσει και θα υποβάλει την πρότασή μας σύντομα σε απόλυτη συνεννόηση και συνεργασία με το Υπουργείο Παιδείας, Πολιτισμού και Νεολαίας, το Υπουργείο Οικονομικών, το Υπουργείο Τουρισμού, αλλά και τον Κυπριακό Οργανισμό Τουρισμού. Και να σας αποκαλύψω ότι ο φίλος ο Γιώργος ο Χριστόμου με στείλει επιστολή πριν 2 μέρες, τώρα πλεύρησε με Γιώργης ο Ιωαννίδης προηγουμένως, να στηρίξουμε την αποστολή που μας έκανε περήφανος και μας έδωσε την πρωτιά ύστερα από 14 χρόνια. Και πολύ σύντομα, φίλε Γιώργο, θα σου ανακοινώσω τον τρόπο επιβράβευσης όλων των αθλητών μας και είμαι σίγουρος ότι μέσα από αυτήν τη συμμετοχή θα προκύψουν οι αυριανοί Ολυμπιονίκες μας στους επόμενους Ολυμπιακούς Αγώνες. Σας ευχαριστώ.